Σήμερα θα φτιάξουμε γιουβαρλάκια με ρεβίθια, νηστίσιμα. Εδώ έχω μουλιάσει από το βράδυ ρεβίθια. Θα τα αλέσω στο μπλέντερ χωρίς να τα βράσω. Θα αλέσω πιο βαλέτα. Τα ρεβίθια είναι 300 γραμμάρια. Θα βάλω 3 κουταλιές της σούπας αλεύρι βρώμης. Είναι βρώμη και την έβαλα στο μπλέντερ. Σε γραμμάρια είναι 50. 70 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 2 κουταλιές της σούπας αλεσμένο λιναρόσπορο. Ένα κρεμμύδι αλεσμένο. 50 ml ελαιόλαδο. Ρύζι 120 γραμμάρια πλυμμένο. Το ρύζι είναι Καρολίνα. Μπορείτε να βάλετε και γλασέ όμως. Βάλουμε και ένα κύβο λαχανικών. Λίγο σκόνη σκόρδο. Λίγο πάμπρικα γλυκιά. Και λίγο πιπεράκι. Και αλατάκι. Από μυρωδικά έχω βάλει λίγο άνηθο και λίγο μαϊτανό. Θα τα ζυμώσουμε τώρα. Έχω βάλει τώρα 2 λίτρα νερό περίπου. Θα βάλω αλάτι, ένα κύβο λαχανικών, λίγο σκόνη σκόρδο, λίγο πιπεράκι και λίγο πάμπρικα γλυκιά πάλι και θα ρίξω και λίγο ελαιόλαδο. Θα τα αφήσω να βράσουνε, να βράσει το ζουμί και μετά θα φτιάξουμε τα γιουβαρλάκια και θα τα πετάμε στο ζεστό μείγμα. Θα ετοιμάζω μέχρι να βράσει ο ζωμός. Είναι ένα νηστίσιμο και πολύ υγιεινό φαγητό. Ελπίζω να σας αρέσει. Βάζουμε σιγά σιγά τα γιουβαρλάκια μας μέσα. Έχουμε βράσει το νερό και τώρα το έχουμε χαμηλώσει στο 6.
για να μην ανοίξουνε και θα τα βράσουμε περίπου 20 με 25 λεπτά. Και τώρα θα φτιάξουμε το νηστίσιμο που πολέμουμε. Μία κουταλιά της σούπας ταχίνι, χυμό από ένα λεμόνι, τα ανακατεύω καλά, μετά παίρνω ζωμό από το φαγητό και το ξαναανακατεύω. Και τώρα θα ρίξουμε το βολέμονο στο φαγητό, το νηστίσιμο, και θα κουνήσουμε λίγο τη κατσαρόλα. Θα το βράσουμε για ένα λεπτάκι σε χαμηλή φωτιά πάλι. Είναι έτοιμο. Σφίγγουμε. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Άσε λίγο μαϊτανό. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι.